να ξεκινήσουμε. Οι περισσότεροι είμαστε ήδη γνωστοί από τα παλιότερα απονήματα του Ηλία Θεοφύλακτου. Για τους νεότερους φίλους λέω ότι λέγομαι Βλαστάρης Γιάννης και είμαι αδερφικός φίλος και συνάδελφος εν της όπλης με τον Ηλία. Γι' αυτό ακριβώς η μοίρα μου έλαχε σε κάθε απόπειρα συγγραφικής του, είτε δημοσιογραφική, είτε μυθιστορήματος, είτε ποιητικής τώρα απόπειρας, να κάνω τον Μοφερασκέτ. Σήμερα είμαστε λοιπόν εδώ για να μάθουμε τι σημαίνει ο Ηλίας στην πλευρά του την ποιητική. Τον έχουμε γνωρίσει ως δημοσιογράφο για χρόνια, τον έχουμε γνωρίσει οι λιγότεροι ως πολιτικό αναλυτή στις δουλειές που έκανε, τον έχουμε γνωρίσει ως μυθιστοριογράφο με το πρώτο του βιβλίο. Σήμερα τόλμησε, και επισημαίνω αυτό το ρήμα, να εκτεθεί ενώπιόν μας και με τις σκέψεις του, με τα συναισθήματά του καλύτερα που τα έκανε σκέψεις μέσω της ποίησης. Η διαδικασία που θα ακολουθήσουμε προτείνω να είναι η εξής. Γνωρίζοντας σιγά σιγά αυτή την απόπειρα, με τη βοήθεια του Κωνσταντίνου Κωνσταντόπουλου, που είναι η καλλιτεχνική πλευρά της παρέας μας, διότι εν παρενθέσει να πω ότι είναι και ένα reunion γενιάς. Δηλαδή είναι, θα το λέγαμε, η εκδίκηση των 50άριδων ή 55άριδων. Και από αυτή 50 πλάς. Και με αφετηρίες και άλλες, δηλαδή θα μπορούσε για αυτή τη συγκέντρωση να είναι μια διαδήλωση, με την έννοια ότι ψηφίζεται ένα νομοσχέδιο τώρα και εδώ υπάρχει μια οπτική της άλλης αριστεράς, της μεταδικατορικής. Η διαδικασία μας λοιπόν θα είναι, μετά τα λόγια, τα φλίαρα τα δικά μου, να ακολουθήσει μια μικρή γνωριμία με την ποιητική απόπειρα του Ηλία. Εν συνεχεία, ο Σωκράτης ο Τσικλιάς, η πλευρά μας, όχι μόνο η δημοσιογραφική, αλλά και η κριτική, γιατί και ο ίδιος έχει υπηρετήσει την ποίηση, έχει ασχοληθεί με την ποίηση. Σε κάθε περίπτωση έχει σημασία η γνώμη του, να μιλήσει για αυτά. Πάλι μετά μια γεύση από την ποίηση του Ηλία, η άποψη μετά του τολμηρού, του Βασίλη, του Χατζιακώβου, του τολμηρού εκδότη, γιατί δεν είναι εύκολο, δύσκολο είναι και να γράψεις, δύσκολο είναι και να αποφασίσεις να τα εκδώσεις, δύσκολο είναι και να τα εκδώσεις τα ποίηματα. Και εν συνεχεία πάλι μια γνωριμία με τα ποίηματα για να καταλήξουμε τελικά στον μεγάλο ένοχο της σημερινής βραδιάς. Κωνσταντίνε, ας γνωρίσουμε λίγο και τον άλλο Ηλία. Κόψε δρόμο μέσα από τα μυστήρια του ανθισμένου πορτοκαλιώνα για να φτάσεις με ταχεία βεβαιότητα στην μαθηματική διαφάνεια του δικού σου ακρότατου Παρθενώνα. Ποτέ του το άκτιστο δεν υποδίεται. Πρέπει να κυριολεκτήσεις το ωκεανό για να ελεηθείς με έναν ουρανό στο ταβάνι, έναν όρκο που θα σταθεί ορθός και μια ταραγμένη στάλα πέλαγος κάτω από το παλιό σου πουκάμισο. Ου λείψει το όνομα επί Ματθαίο. Ο τόπος σου είναι ο ουρανός, αυτός που φωλιάζει ευλαβικά μέσα στην κάθε θάλασσα. Εκεί φανερώνεσαι, γυμνόποδη και στοργικά ωραία, αιωρούμενη πάντα ανάμεσα στο μηδέν
και στο κόκκινο. Εκεί ανατέλεις αμίλητη, και κλείνουν τα ρήγματα με αόρατες γέφυρες που πλέκουν πέρασμα μυστικό για του Θεού τα βήματα, και αρτιώνονται οι λέξεις με σάρκα και γεννάει ο γαλαξίας τα θαύματά του, και ένα φως γυμνώνεται, διαθλάται στο πάθος, ελεεί την έκπτωση, και ανάβουν οι ερωδιοί τα γαλάζια κεριά τους. Εκεί ανεμίζει το ποίημα μια ψυχή κρεμασμένη στα ξάρτια. Για τους υπεξαιρέτες ονείρων, τους ιεροεξεταστές των αισθήσεων και τους μαυραγορείτες της συγκίνησης, θα έπρεπε να θεσπίσουμε ποινές δρακόντιες, ισόβια καταναγκαστικά έργα, στο ορεινό λιβάδι με τις τοιχοπλόκες ανεμόνες ή στις μεγάλες γυμνικές γιορτές της Πάθιας Αφροδίτης ή στο Καρνάγιο με τα πολύχρωμα μπαλόνια, εκεί που τα παιδιά χτίζουν τα μαγικά καράβια τους. Ας διαλέξουν οι ίδιοι. Καλησπέρα σας. Εμένα θέλω να επιτρέψετε αυτά που έχω να πω να τα διαβάσω, γιατί έτσι θα είμαι πιο σύντομος και πιο σαφής. Λοιπόν, δεν θα βρισκόμουν εδώ απόψε, στη θέση των ομιλητών εννοώ, επειδή απλώς είμαι ένας δημοσιογράφος που τυχαίνει να έχει και κάποια σχέση με την ποίηση, και επειδή βεβαίως ο Ηλίας είναι φίλος παλιός από τα χρόνια της νεότητας. Ανταποκρίθηκα με χαρά στην τιμητική πρόσκληση, γιατί τα ποίηματά του με εξέπληξαν. Όταν παρέλαβα πριν λίγο καιρό το βιβλίο, σε μορφή δακτυλόγραφων, με κατέλαβε περιέργεια και αγωνία μεγάλη. Ήταν η δεύτερη λογοτεχνική εμφάνιση του Θεοφύλακτου μετά το μυθιστόρημα «Το δαχτυλίδι του Θεού» και βιαζόμουν να μάθω τι κατάφερε στην αναμέτρησή του με την περιπέτεια της ποίησης. Πώς εισέβαλε για πρώτη φορά, μεγαλούτσικος, στο ναό του γραπτού λόγου, πώς λειτουργήσε τα μυστήριά του. Όταν μετά από λίγες ημέρες τέλειωσα ανάγνωση και σημειώσεις, μια γλυκιά ανακούφιση, μια χαρά με κατέλαβε. Μπορούσα να πω στο φίλο ότι κατά τη γνώμη μου έγραψε ποίηση και μάλιστα όριμου συγγραφέα και όχι πρωτοεμφανιζόμενου όπως τυπικά είναι. Πριν από αμέτρητα χρόνια είχα βρει το θάρρος να δώσω στο Γιάννη Ρίτσο τα ποιητικά μου χειρόγραφα. Δεν έχουν σημασία τώρα οι λεπτομέρειες, θυμάμαι όμως δύο συμβουλές που μου έδωσε με τρόπο και ύφος απόλυτο. Το μισό ποίημα, μου είπε, είναι το τέλος του. Άμα ξέρεις να τελειώνεις ένα ποίημα, ξέρεις να το γράψεις κιόλας. Δεύτερη συμβουλή. Στην ποίηση δεν γράφουμε τα αυτονόητα. Τα παραλείπουμε. Και τις δύο προϋποθέσεις νομίζω ότι τις πληρεί απολύτως η ποίηση των θηρανιξίων. Στη σελίδα 62 του βιβλίου, στην ενότητα νυχτερινά τρίστιχα, διαβάζω. Πώς βασανίζει ένα σώμα όταν ενώνεται, όταν λείπει. 8 λέξεις επαναπροσδιορίζουν με έναν τρόπο ένα νόημα. Αυτό είναι η ποίηση. Εδώ το σώμα είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής της ανθρώπινης Οδύσσειας. Και μόνο γι' αυτό το ακαριαίο τρίστιχο, για το οποίο θα μπορούσε κανείς να γράψει σελίδες, γι' αυτό και μόνο ο Ηλίας Θεοφύλακτος έλαβε το δικαίωμα, νομίζω, να ονομάζεται ποιητής. Η τέχνη γενικώς, και κυρίως η τέχνη της ποίησης, δεν μας μαθαίνει τον κόσμο, μας ανακουφίζει τη δίψα να τον νιώσουμε καλύτερα. Στα αερινά θηρανίξια, με μια γλώσσα πλούσια, που ανεβαίνει από βαθιά πηγάδια, λέξη-λέξη, ο ποιητής κατορθώνει ένα λυρικό αποτέλεσμα με εργαλεία αναστοχασμού. Αυτό από μόνο του είναι ένα επίτευγμα. Ο έρωτας είναι πανταχού παρόν, ενώ οι πρωταγωνιστές του είναι η φύση, η θάλασσα κυρίως,
τα χρώματα, η ιστορία, η μοίρα και η πατρίδα ως οντότητες ζώσες, καθοριστικές του ταξιδιού μας. Συνδιαλέγεται διαρκώς μαζί τους ο ποιητής. Τα ποίηματα του βιβλίου έχουν έντονη ηθαγένεια επίσης, σαφή καταγωγή. Κρατούν σφιχτά νομίζω το αρχαίο σκηνή με τους χιλιάδες κόμβους που μας δένει με τους παλιούς αιώνες. Κατά την ανάγνωση, αλλού θα παρασυρθείτε από την ορμή, οι λέξεις συχνά καλπάζουν και αλλού θα σταματήσετε, θα διαβάσετε ξανά, θα επιστρέψετε πάλι και πάλι. Έτσι γίνεται με τα καλά ποίηματα. Ο Ηλίας Θεοφύλακτος εισέβαλε στο ναό της ποίησης ακριβώς όπως το λεξικό ισχυρίζεται ότι το πράττει ο επίσκοπος κατά τα αφιρανίξια, δηλαδή τα εγγένεια μιας εκκλησίας. Πώς? Θριαμβευτικά. Σταματάω εδώ όμως. Μια τέτοια ομιλία δεν μπορεί παρά να είναι μια ελάχιστη πρόγευση της κύριας απόλαυσης που είναι πάντα η ανάγνωση ή η ακρόαση των ποιημάτων. Σας ευχαριστώ πολύ. Σχήμα προθύστερο. Από δύο σχετικές ενέργειες ή έννοιες τοποθετείται στην σειρά του λόγου πρώτη εκείνη που χρονικά και λογικά είναι δεύτερη. Ιδού λοιπόν ο ορισμός για το προθύστερο στον κόσμο των λέξεων. Αλλά με τους ανθρώπους, τι γίνεται με τους προθύστερους ανθρώπους? Είναι παράξενα πλάσματα, αλήθεια, και σπάνια πολύ, σαν παραδείσια πτηνά. Ήξερα κάποτε έναν. Οι άλλοι κοίταζαν το ψάρι να κολυμπάει στη θάλασσα και αυτός χάιδευε ήσυχα τη γάτα που τεντωνόταν στον ήλιο και έβλυφε χορτασμένη τα μουστάκια της. Ο πατέρας έβλεπε άναυδος τα ειδώνει να κλωσάει σιωπηλό στη φωλιά του και εκείνος άκουγε αφανέρωτα μοτίβα και μαγικές κυματομορφές και μουρμούριζε συνερπαρμένος «Τι τραγούδι αυτός ο μικρός». Οι γλύπτες ίδρωναν παλεύοντας με το μάρμαρο και αυτός ανέβαινε σκυφτός στον επόμενο λόφο κουβαλώντας στην πλάτη ένα σακί με το από χρόνια κομμένο χέρι του αγέννητου αγάλματος. Η μάνα μουρμούριζε θυμωμένα, σκύβοντας να μαζέψει τις σκισμένες σελίδες από το πάτωμα και εκείνος χαμογελούσε κοιτάζοντας δεκάδες χάρτινα πουλιά να πετάνε ψηλά στο ταβάνι και ανάμεσά τους να αιωρείται ένα αγόρι με το ξύλινο σπαθί του στο χέρι, έτοιμο από καιρό για τους ωραίους πολέμους του μέλλοντος που ζούσε. Τάιζε μέρα νύχτα τις ερημίες σου με κρίματα ολόφρεσκα απ' τα λιβάδια της σάρκας κομμένα. Χάθηκες αν ξεμητήσουν ρούπι παραπέρα. Πώς να έρχεται άραγε η σωτηρία, πώς και από πού? Την αποζήτησα χρόνια και χρόνια άϊχος σε σκοτεινά υπόγεια και νερά στοιχειωμένα μέσα στις λύπεις στο αδιάβατο δάσος. Βρήκα την αδέσποτη μελωδία να στέκει άπιαστη στον αέρα και να δοξάζεται οδυνηρή και ελεήμων τρυπώντας τα σωθικά ως το τέλος, λυτρωτικά, όπως τα σκουριασμένα καρφιά βυθίζονται στου ανθρώπου τις παλάμες. Βρήκα τη μυστική προσευχή της πίστης για το οδύσσιο ταξίδι στις χώρες του ήλιου. Εκεί που η επιθυμία αληθεύει ολόσωμη και ένα λεμόνι άνυδρο κομμένο στα δύο χύνει ακτίνες παρηγοριά στο σκοτάδι και η ελαφρόπετρα κυλοπονάει η ηφαίστεια και η σελήνη ξεπεζεύει σε ένα κορμί και ο αριθμός χαράζεται στου ναυτίλου το όστρακο γράφοντας με φύ τη θεία αναλογία. Εκεί που η νίκη
μυρίζει αγιόκλημα και το αύριο λιάζεται στην κόψη της μνήμης. Βασίλεια, θα μου δώσουν τη μουσική. Φως εκ φωτός ανάρχου και πνεύματος ταμεία, τριτού φωτός εις μίαν, δόξαν αθροιζομένου. Μαραίνεται το κάλος, η δόξα παρατρέχει, ο πλούτος άπιστον ρεύμα, το δύναστε δολίγων. Σιδέ του πλάνου κόσμου, τα στριφάς εκφυγούσα. Καλησπέρα σε όλους. Κάτι που δεν το κάναμε στην αρχή, όπως συνηθίζουμε, Γιάννη μου. Καλώς ήρθατε εδώ στο Polisart, σε μία πολύ ιδιαίτερη και σημαντική στιγμή για μας. Καταρχάς πρέπει να δικαιολογηθώ και να απολογηθώ, γιατί όλο αυτό το καιρό, από την πρώτη συνάντησή μου με τον Ηλία για αυτό το βιβλίο, με έβλεπε κάθε μέρα ο φίλος Σωτήρης Γραντσιώτης, ο ιδιοκτήτης εδώ του χώρου, να κρατάω κάποιες σημειώσεις από την πρώτη στιγμή που ήρθαν στα χέρια μου τα ποίηματα. Και κρατούσα σημειώσεις μέχρι και χθες το απόγευμα, το βραδάκι. Γιατί τη θεωρώ εξαιρετική τη στιγμή αυτή για μένα. Αλλά έγινε το εξής. Μιλήσαμε το μεσημέρι και του λέω θα μείνω στο χώρο. Έτυχε να πάω για ένα πρόβλημα τεχνικό στο σπίτι και πήρα μαζί μου τις σημειώσεις και τις ξέχασα. Όταν γύρισα, λέω έτσι κι αλλιώς, οι περισσότεροι λέω, τα καταφέρνω στα προφορικά. Αλλά έπρεπε να ξαναθυμηθώ κάποια πράγματα, Ηλία μου, που είχα γράψει. Άρχισα να ανακατεύω και κάποια βιβλία και να ξεφυλίζω στη βιβλιοθήκη των ποιητών, όπου κάναμε την άλλη φορά την παρουσίαση. Βρήκα αυτό που το ήθελα, έτσι κι αλλιώς το είχα σημειώσεις μου. Είναι ένα ποίημα του περίφημου και σπουδαίου Γρηγορίου του Ναζιανζινού, αυτή η στίχη που διάβασα στην αρχή. Γιατί όταν παρουσιάσαμε το βιβλίο «Το δαχτυλίδι του Θεού» εδώ σε αυτό το χώρο, ποτέ δεν περίμενα από τον δημιουργό, από τον συγγραφέα, ότι θα έπαιρνα το δαχτυλίδι του εκδότη. Το οποίο γίνεται σε μια στιγμή που το είχα πραγματικά ανάγκη. Γιατί χρόνια τώρα η γνωριμία μου με τους ποιητές, με τους καλούς ποιητές, καταρχάς με έκανε καλύτερο, έτσι πιστεύω, σαν πρόσωπο, σαν άνθρωπο, και είχα την ευκαιρία να εκδώσω στην μικρή ιστορία της παρουσίας, μέχρι τώρα, κάποιους σπουδαίους και κορυφαίους ή κάποια βιβλία που τα αγάπησα πολύ περισσότερο. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν ο καθηγητής της λογοτεχνίας και ειδικευμένος στην ποίηση του Σεφέρη, Νάσος Βαγενάς, κρατικό βραβείο ποίησης, λογοτεχνίας, ο αείμνηστος Ηλίας Λάγιος, ο επίσης καθηγητής της λογοτεχνίας Στέφανος Ροζάνης. Κάποια βιβλία, όπως το βιβλίο που κρατάω στα χέρια μου, του Κλέονος Παράσχου, η ανθολογία της ευρωπαϊκής και αμερικάνικης ποιήσεως
όπου οι κορυφαίοι Έλληνες μεταφράζουν τους γίγαντες της παγκόσμιας ποιήσεως και οι περισσότεροι φίλοι που ξέρουν, που έρχονται εδώ, με πολύ χαρά διέκρινα πρόσωπα που έχουμε παρουσιάσει το έργο τους εδώ, σε αυτό το χώρο, το ποιητικό, το λογοτεχνικό, γνωρίζουν πράγματα που κατά καιρούς ταυτιριάζουμε, καταστάσεις που μας οδηγούν εδώ σε αυτό το χώρο να κάνουμε τις εκδηλώσεις με έναν διαφορετικό τρόπο, να γνωρίζουμε δηλαδή τους δημιουργούς καλύτερα. Και αυτό που λέμε τις περισσότερες φορές, ότι λείπει στις μέρες μας, και το λέω απευθυνόμενος σε πρόσωπα όπως τα πρόσωπα που βρίσκονται εδώ, σε αυτό το τραπέζι, δίπλα στον ποιητή που παρουσιάζουμε, αυτό που λείπει τον τελευταίο καιρό είναι η σχέση εκδότη και δημιουργού. Όπως γινόταν τις παλαιότερες εποχές, όπου και οι δύο βασανιζόντουσαν με τις λέξεις, και οι δύο δημιουργούσαν, γι' αυτό είχαμε αυτά τα εκδοτικά επιτεύγματα και πολλοί γνωρίζουν τις ιστορίες μεταξύ του Σεφέρη και του εκδότη του, του Ταροσόπουλου, του Ελίτη και του εκδότη του, του Καρύδη, του Ίκαρου. Ένιωσα όταν είδα τα πρώτα ποίηματα του Ηλία ότι έχω στα χέρια μου τα ποίηματα ενός σπουδαίου ποιητή. Και το λέω αυτό γιατί όλο αυτό το διάστημα βασανιστήκαμε πολύ. Και να το πω ευγένεια, πλακωθήκαμε, βριστήκαμε, μαλώσαμε, παίξαμε πόλεμο. Αλλά αυτός έχει κάτι γερές βάσεις εκεί στην Κριμαία, πετούσε κάτι πυράβλους, κάτι κατιούσα, ερχόταν κάτι Pershing Cruise, τι είναι αυτή, δεν ξέρω. Εγώ προσπαθούσα με κάτι του φεκάκι εκεί από τη Σόλωνος να κάνω Αντάρτικο. Μπορείς να τα βάλεις μαζί του. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι αυτό που κάναμε, εγώ έτσι νιώθω και το λέω πάντα μπροστά στους γονείς των δημιουργών, γιατί τώρα πήρα εγώ το δαχτυλίδι του εκδότη και είναι εξαιρετικά τιμητικό να βλέπουμε τους γονείς, γιατί όπως έχω πει δημοσίως τον τελευταίο καιρό, όλα τα οφείλουμε στη μητέρα μας. Εμένα αυτή με οδήγησε στον χώρο του βιβλίου και ο πατέρας είναι αυτός που πάντα στηρίζει αυτό που κάνουμε. Νομίζω ότι για το βιβλίο αυτό έχουμε γράψει ιστορία με το βιβλίο αυτό και ότι είναι ένα βιβλίο που θα το υποδεχθεί ο κόσμος της λογοτεχνίας με τον τρόπο του βεβαίως ο καθένας, γιατί μπορεί, φίλε μου, από κάποιους να έχουμε και αρνητική κριτική, καλοδεχούμενη βεβαίως, έχουμε μάθει να παλεύουμε, αρκεί αυτή να γίνεται με τον τρόπο που πρέπει και όχι με άλλους τρόπους. Βρεθήκαμε εδώ σήμερα που δεν ξέρουμε τι θα ξημερώσει αύριο για αυτόν τον τόπο, αλλά πιστεύω ότι όταν ακουμπάμε πάνω στους δημιουργούς, κυρίως όταν ακουμπάμε πάνω στην ποίηση, τα πράγματα είναι λίγο καλύτερα για όλους. Γιατί όποτε οι άνθρωποι οι οποίοι χειριζόντουσαν τα δημόσια πράγματα κάναν το ίδιο, τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα για όλους μας. Πιστεύω ότι αν κάποιοι ξεφυλίσουν
και καταλάβουν αυτά που γράφει, τις λέξεις και τον τρόπο του Ηλία Θεοφύλακτου, σίγουρα θα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ένα κεφάλαιο που είχα σημειώσει, αγαπητοί φίλοι, από τον χώρο του τύπου, ήταν ο δημιουργός δημοσιογράφος. Γιατί αυτή είναι η βασική ιδιότητα του Ηλία. Και μάλιστα, για να το ολοκληρώσω στις σημειώσεις, βασίστηκα, το είχα εδώ, σε ένα βιβλίο που είχα εκδώσει το 1996. Τότε ήταν ο Γιώργος Σταματόπουλος στην Ελευθεροτυπία. Το προλόγησε ο Υπουργός Πολιτισμού τότε, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, και ήταν για τον εκχυδαϊσμό της επικοινωνίας. Μέσα έχει ένα κεφάλαιο, το δεύτερο κεφάλαιο, όπου ακριβώς περιγράφει τον τύπο του δημοσιογράφου που έχει χαθεί, ο οποίος κυρίως ασχολείται με την λογοτεχνία, με την ποίηση, και είναι όλα αυτά τα ιστορικά πρόσωπα που έχουν περάσει μέσα από την ελληνική δημοσιογραφία, που έχουν γράψει και τεράστια ιστορία στον χώρο της λογοτεχνίας. Νομίζω ότι ο Ηλίας με τον τρόπο του μας ξαναθύμισε αυτή την εποχή, και με το βιβλίο του, το ποιητικό του αυτό βιβλίο, την εποχή της τεράστιας πνευματικής ακμής. Και θέλω να τον ευχαριστήσω γι' αυτό και γιατί επέλεξε την παρουσία για να εκδοθούν αυτά τα ποίηματα. Θα σας διαβάσω κάτι από το βιβλίο. Αξιονεστή, συγγνώμη για το ατόπιμα να διαβάζω δίπλα στον Κωνσταντίνο Κωνσταντόπουλο, ο οποίος έχει αυτόν τον μεγαλειώδη τρόπο, αλλά κάτι θέλω να πω. Μόνο γι' αυτό το κάνω. Αξιονεστή. Αν είναι Κωνσταντίνο, θα το ακούσουμε από σένα. Θέλεις να το διαβάσεις εσύ? Αξιονεστή το αίτητο σώμα και ο αμήτωρ αριθμός, η γαλάζια αρχή των σφιγμών που εγείρονται άγριοι, η μέλισσα που βομβίζει και ανοίγει ο ναός, το πέτρινο δάσος που κρύβει τον ήλιο στο στόμα του, ο πηδός της Ελλήνης που φέγγει στο άχραντο γόνατο, των ηλιοτροπίων ο λευκός οργασμός και ύστερα ένα φιλημένο στο λαιμό κρινάκι που κοκκινίζει παράφορα στου δελφινιού τυράχι ψηλά φυτρωμένο. Το αγόρι με το γδαρμένο γέλιο που δαγκώνει τον Αύγουστο βαθιά, ώσπου να τρέξει η πρώτη στάλα φως και τη ράβει μετά στην αριστερή του τσέπη, μαζί με το σπασμένο ρόδι και την προσευχή του ταπεινού. Κύριε, σαν ήρθεν η βραδιά, σου λέω την προσευχή μου. Άλλη ψυχή δεν έβλαψα στον κόσμο από τη δική μου. Εκείνοι που με πλήγωσαν ήταν αγαπημένοι. Την πίκρα μου τη βάστηξα, μου δίνεις και την ξένη. Μ' απαρνηθήκαν οι χαρές, δεν τις γυρεύω πίσω. Προσμένω τα χειρότερα, είναι αμαρτία να ελπίσω. Σαν ευτυχία την αγαπώ, της νύχτας τη φοβέρα. Στην πόρτα μου άλλος δεν χτυπά κανείς από τον αγέρα. Δεν έχω δόξα, είναι ήσυχα τα έργα που έχω πράξει. Άκουσα τη γλυκιά βροχή, τη δύση έχω κοιτάξει. Έδωκα στα παιδιά χαρές, σε σκύλους λίγο χάδι. Ζευγάδες καλησπέρισα που γύριζαν το βράδυ. Τώρα δεν έχω τίποτα να διώξω ή να κρατήσω. Δεν περιμένω ανταμοιβή. Πολύ είναι τέτοια ελπίδα. Ευδόκησε να αφανιστώ χωρίς να ξαναζήσω. Σε ευχαριστώ για τα βουνά
και για τους κάμπους που είδα. Αυτός είναι ο Ηλίας Θεοφύλακτος. Θα το πω. Αυτή είναι η προσευχή του ταπεινού του Ζαχαρία Παπαντονίου, ο τελευταίος του στίχος. Η τελευταία λέξη που είχα γράψει είναι ότι ο Ηλίας είναι ένας θησαυρός, ευτυχώς αγαπάνητος, και τον ευχαριστούμε πολύ. Βασίλη. Η αρχαία μου θάλασσα ασυγχώρητο με έχει, επειδή το όνομά σου στη μήτρα της άναψα, ώσπου φάνηκαν άγγελοι στα πόδια σου γύρω, και απ' τους ήλιους της αίματα πήρα, που στο στήθος σου πάνω τα στέγνωσα, στους αιώνες εκεί να ανατέλουν. Και τα δέντρα της έφερα, όπου ανασένεις με τριήρης και μοίρα και μάρμαρα τα όνειρά σου μεγάλα να χτίσουν, και τις λέξεις της αγιοπούλια τις γέμισα, από αυτά που κουρνιάζουν ξημέρωμα πάντα, μονάχα στα παπούτσια σου μέσα. Η αρχαία μου θάλασσα ασυμχώρητο με έχει, επειδή απ' τις φλέβες σου έρχομαι και εκεί επιστρέφω. Άξιον εστί, άξιον εστί το γυμνό κορίτσι του κήπου, ανύποπτο, που αγγίζει το άγαλμα και γίνεται αίμα εντός. Η κομμένη άγκυρα λάμπουσα και ο λυγμός της, οι μαυγές σταγονίτσες του ουρανού τα βλέφαρα, τα μικρά περιστέρια στα δάχτυλά της τρέμοντας, σβήνοντας τη λύπη του πόντου τα σπλάχνα, τα άγρια θεριά της έβδομης φραγίδας που αμολάνε χαρταετούς στο διπλανό παράθυρο, το ελάφι, η βάρκα, το έφλεκτο, το υγρό, το άρρητο, ο αμνός δακρυσμένος, να το νόημα της πυρκαγιάς που γύρεψες, σώμα σταυρός και σώμα σύμπαν, με πεάνες ανήκους τους στο ίδιο τέμπλο καρφωμένα. Δεν αγοράζεται η αλήθεια με τον πύχη. Δίνεται δωρεάν μονάχα, σπυρί-σπυρί, στους προσκυνητές μιας παπαρούνας, στους επιζήσαντες των ερώτων, στους συλλέκτες του παρήγορου κιανού, στους ηττημένους στρατιώτες, στους μελωδούς της ματαιότητας, στους δεσμότες της άγουρης γοργόνας, στους εικονολάτρες της πεταλούδας και στους ναυαγούς των ηφαιστείων. Η διανομή τελείται εν κρυπτό κάθε πανσέλινο στου Προμηθέα τον βράχο. Διότι εσύ, Βασίλη, που έβαλε το θέμα της δημοσιογραφίας, εγώ πάντοτε πίστευα ότι είναι πιο εύκολο να είσαι δημοσιογράφος από δημιουργός, δηλαδή είναι πιο εύκολο να μιλάς για τους άλλους από τον εαυτό σου. Επαναλαμβάνω, έλεγα πάντοτε ότι πιο εύκολο είναι να είσαι δημοσιογράφος παρά δημιουργός, με την έννοια ότι είναι ευκολότερο να περιγράψεις τη ζωή των άλλων παρά τη δική σου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση του Ηλία όμως, έχουμε κάτι χρήσιμο για τη δημοσιογραφία. Το πρώτο στοιχείο είναι η ευαισθησία. Το δεύτερο είναι η μελέτη του λόγου. Θέλω να πω ότι το πρώτο, η ευαισθησία, στο δημοσιογραφικό λόγο μας περιχωρεί σε σχέση με την αντικειμενικότητα. Στην αναζήτηση δηλαδή της αντικειμενικότητας ως
της πιθανής αλήθειας αντί της πλειοψηφίας των υποκειμενισμών. Επαναλαμβάνω, σήμερα αντικειμενικό θεωρείται ότι πλειοψηφεί κατά τους υποκειμενισμούς μας, οι οποίοι υποκειμενισμοί μας διαμορφώνονται με διάφορους μηχανισμούς. Η ευαισθησία του όποιου ηλία βοηθάει στη δημοσιογραφία. Το δεύτερο είναι ο χειρισμός της γλώσσας. Παρότι εδώ φαίνεται καθαρά, νομίζω ότι είναι η ίδια μήτρα από την οποία πηγάζει στη δημοσιογραφία η ακριβολογία, που είναι πολύ χρήσιμο, αλλά και μία άλλη δυνατότητα η οποία παραπέμπει στην τρίτη ιδιότητα του Ηλία ως πολιτικού αναλυτή. Δηλαδή, μια τόσο μεγάλη απόπειρα σαν αυτή της βέβηλης μεταφοράς του άξιον εστί, που έχει πολύ λόγο, νομίζω ότι στην καρδιά της κρύβει μία δυνατότητα που εκφράζεται στην ιδιότητα του Ηλία ως πολιτικού συμβούλου ή πολιτικού αναλυτή, να φτιάξει ένα σύνθημα με 3 λέξεις. Γιατί ο Ηλίας έχει φτιάξει πολύ καλά συνθήματα, όπως έχει φτιάξει και πολύ καλούς τίτλους. Θεωρώ λοιπόν ότι η λιτότητα στην απόδοση αυτού του συνθήματος οφείλεται ακριβώς στην ίδια δυνατότητα που έχει στην περιγραφή ή στην ανάλυση της ποίησης. Μόνο υπ' αυτήν την έννοια αναγνωρίζω τον δημοσιογράφο Ηλία ως ποιητή. Διότι κατά τα άλλα είχαμε πάρα πολλές διαφωνίες μεταξύ δημοσιογράφων. Δηλαδή, εγώ ήμουν η μόνιμη μειοψηφία, δηλαδή να φανταστείτε μέχρι και στον τίτλο διαφωνούσα και την ήπια διότι ήμουν μειοψηφία. Ο Σοκράτης είχε επιφυλάξεις που μετά έγιναν ok σε σχέση με το τόλμημα του άξιον εστί. Ο εκδότης είχε τα δικά του, αν και συμφωνούσε στα περισσότερα, εμείς είμαστε οι χειρότεροι, αλλά τελικά απεδείχθη ότι οι δημοσιογράφοι δεν ομονοούσαν. Συνεπώς, να συγκρατήσουμε μόνο την ευαισθησία του στη σχέση δημοσιογραφίας και ποίησης και στη μελέτη του λόγου, που του επιτρέπει και να περιγράφει αλλά και να συνθηματολογεί με τη σωστή έννοια. Αυτό ήθελα να το πω για να... γιατί δεν είμαστε όλοι δημοσιογράφοι. Σε παράδειγμα. Ξέρετε, είναι καταρχήν να ευχαριστήσω όλους όσοι είναι σήμερα εδώ σε μια εξαιρετικά δύσκολη από άποψη των γενικών συνθηκών της πόλης μέρα. Ξέρετε, απεργίες των μέσων μαζικής μεταφοράς, συγχαρητήρια κτλ. Ίσως πάντως να είναι, νομίζω ο Γιάννης το πω, είναι μια σημαδιακή μέρα και ο Βασίλης από μια άλλη πλευρά εκδοτική, είναι πάντως μια σημαδιακή μέρα σήμερα. Ευχαριστώ πάντως όλους από καρδιάς που είστε εδώ και με τιμάτε, ξεπερνώντας διάφορες δυσκολίες με τρόπους που ο καθένας επινόησε. Το δεύτερο που θέλω να πω, ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατο πιστεύω να μιλήσει κανείς για τα ποίηματά του. Όταν είχα γράψει ένα μυστόρημα ήταν πάρα πολύ απλό. Δηλαδή, εντάξει, Μαριματράκη, Καγωνία, πρωτοπό εκείνο, προς το άλλο, αυτά κτλ. Ωστόσο το μοντέλο το ήξερα. Δηλαδή, θα πούμε 2 μπλόγια για το story, επειδή έχει και μια αστυνομική εμπλοκή, δεν θα αποκαλύψουμε το τέλος κτλ. Οκ. Εδώ το πράγμα είναι εντελώς διαφορετικό, είναι πολύ δύσκολο. Έγινε ακόμα πιο δύσκολο μετά από όσα άκουσα να λένε οι προλαλήσαντες για μένα. Του ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Σοκράτη και τον Γιάννη και τον Βασίλη και τον Κωνσταντίνο που μας τιμά χαρίζοντάς μας την τέχνη του. Με όλα αυτά λοιπόν, εγώ είχα μείνει στο σημείο τι να πω ρε παιδιά τώρα εγώ. Λοιπόν, θα μιλήσω χρησιμοποιώντας κάποια από τα γνωστά δημοσιογραφικά κόλπα. Όταν δεν έχεις θέμα, λέει, μέτρα αριθμούς υπέξει για πρόσωπα.
Εγώ λοιπόν θα μιλήσω για μερικά πρόσωπα που έπαιξαν σύντομα, δεν θα σας πάω χρόνο πολύ, μην φανταστείτε. Που έπαιξαν μεγάλο ρόλο στο να γίνει αυτή η έκδοση πραγματικότητα. Αυτό είναι τρόπον τεινά και ένα story που υπάρχει στην αρχή του βιβλίου. Ένα story δηλαδή, όταν λέω πενταράδων, όπου γράφω ότι τα ποίηματα και τα μόλις δυο πεζά κείμενα αυτής της συλλογής γράφτηκαν κατά καιρούς στην Αθήνα, στην Κωνσταντινούπολη, στον Πειραιά και αλλού στο Σαλονικό, στην Κρήτη και στην Κύπρο, στο Αιγαίο και στο Ιόνιο, στη Βαρκελόνη, στη Μόσχα, στο Κισλαβούτσκ, μια ρώσικη πόλη στο Βόρειο Κάφκασο και στη Σεβαστούπολη. Και η τελική γραφή και η συγκρότηση ενότητας έγινε τους 3 Πρωτομήνες του 16. Γιατί το διαβάζω αυτό? Είναι προφανές από όλα αυτά, γιατί δεν είμαι πιλότος ούτε αεροσυνοδός, ότι αφορούν μια μακρά διαδρομή μες στον χρόνο. Το πρώτο λοιπόν πρόσωπο, δηλαδή είναι ποίηματα που πρωτάρχισαν να γράφονται πριν από 30 χρόνια, 30 κάτι χρόνια, που καταργήθηκαν, αξιοποιήθηκαν. Ναι, λέω είναι ποίηματα που άρχισαν να γράφονται πριν από 30 κάτι χρόνια, που μερικά από αυτά καταργήθηκαν, άλλα ενσωματώθηκαν, άλλα ξαναγράφτηκαν, άλλα αξιοποιήθηκαν απλώς ως ιδέες και αυτό συνέχισε να γίνεται συνεχώς. Δηλαδή αυτή η αναδόμηση, η αναδημιουργία, η κατάργηση κτλ. Η μεταμόρφωσή τους. Λοιπόν, ένα πρόσωπο, το πρώτο πρόσωπο λοιπόν που έπαιξε μεγάλο ρόλο σε αυτή τη διαδρομή είναι αυτός που εγώ τον λέω ο αδελφός που μου χάρισε η ζωή και κάθεται εκεί απέναντί μου, είναι ο Ευγένιος, ο οποίος από 30 χρόνια πριν άρχισε να επιμένει με αιμονικό τρόπο, σε εντελώς ανύποπτο χρόνο, ότι πρέπει να ασχοληθείς με τα ποίηματα, να τα εκδώσεις οπωσδήποτε, να μην το αφήσεις αυτό κτλ. Και μάλιστα αυτό έγινε και ένα inside joke μεταξύ μας, προϊόντος του χρόνου, ή μάλλον των χρόνων, των πολλών χρόνων. Αυτό είναι ένα πρόσωπο στην αρχή της ιστορίας. Το δεύτερο πρόσωπο, στο τέλος της ιστορίας, είναι ο Βασίλης. Είχα έρθει εδώ για έναν άσχετο λόγο, δηλαδή για να κλείσουμε την αίθουσα για μια εκδήλωση μιας ομάδας που έχουμε στο Facebook, γαβρική της Redaction κτλ. Και πιάσε μια κουβέντα με τον Βασίλη, η οποία με έναν τρόπο κατέληξε, με ρώτησε κάτι, που αυτό και ξέρεις του γράφει και μια μου λέει γιατί δεν έχεις εκδώσει, μου λέει έχεις εκδώσει, γιατί δεν έχεις εκδώσει ποτέ κάτι. Και του είπα την αλήθεια, ότι πρώτον γιατί θεωρώ ότι ο πύχης για την ποίηση στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ ψηλά, και δεύτερον γιατί θεωρώ ότι 5.000 συλλογές και όπως βγαίνουν κάθε χρόνο Βασίλη είναι too much, μην πούμε και εμείς στη λίστα κτλ. Μου ζήτησε να του δώσω να δει κάτι. Μου ήταν δύσκολο γιατί πραγματικά τα ποίηματα ήταν γραμμένα με το χεράκι μου, δηλαδή σε χαρτάκια. Δεν ήταν σε ηλεκτρονική μορφή για να τα στείλω εύκολα. Μου λέει ένα απόσπασμα, του στέλνω ένα απόσπασμα. Το αποτέλεσμα την επόμενη μέρα με πήγε στο τηλέφωνο και με εξύπνησε καπηλικότατα, λέγοντας μου ότι είσαι ανόητος, που δεν τα εκδίδεις κτλ. Και από εκεί ξεκίνησα μια διαδικασία. Ακούγεται τώρα? Και από εκεί ξεκίνησε μια διαδικασία να το σκέφτομαι. Αυτά είναι τα δύο πρόσωπα των Άγγλων. Στο ενδιάμεσο και προς το τέλος υπήρξαν 2-3 φίλοι, ελπίζω να μην ξεχνάω κανέναν τώρα, γιατί το track υπάρχει πάντα, που τους έδωσα να τα δουν, μου είπαν τη θετική τους γνώμη και αυτή έπαιξε ρόλο σημαντικό στο να πάρω την απόφαση. Η φίλη αυτή είναι το πρόσωπο που βρίσκεται αριστερά μου, ο Γιάννης, είναι η Λίνα που κάθεται εκεί στο βάθος και είναι και η Διονυσία που κάθεται εδώ μπροστά. Και κάπως έτσι ολοκληρώθηκε αυτή η διαδρομή και πήρα στα χέρια σε αυτό που πήρα. Αυτό είναι το ένα που είχα να σας πω. Το δεύτερο που είχα να σας πω, πάλι γεννήθηκε από τη διαδικασία της εκδήλωσης ή της έκδοσης. Κάποιος διατύπωσε μία απορία. Είπε, παιδί μου, θέλω να τη γνωρίσω αυτή, τη Μούσα. Ποια είναι αυτή η οποία του ενέπνευσε να πούμε τέτοια πράγματα? Ναι. Μάλιστα είπε, εάν δεν είναι ας πούμε η τάδε ή, χρησιμοποιώντας γνωστά από το χώρο της showbiz ονόματα, γνωστά από το χώρο της showbiz ονόματα, μην το πεις. Όχι, μην το πεις, δεν ξέρεις το άλλο. Εντάξει. Ναι.
Ναι, και λέω λοιπόν όταν ο Βασίλης έκανε κοινωνό αυτής της απορίας, του λέω αυτό είναι ωραίο θέμα. Λοιπόν, για να λυθούν οι απορίες, επειδή τώρα που σας έχω πει ήδη ότι αυτά είναι πράγματα που γράφτηκαν τουλάχιστον στην πρωτόλια μορφή τους. Παρακαλώ. Δεν το διαβάσω, μόνο και δεν το αναφέρω. Βασίλη μου, αδελφέ μου, θα σας διαβάσω όλο το μήνυμα τώρα. Χθες το βράδυ διάβασα όλο το βιβλίο. Ωραίος είναι. Πεθαίνω όμως... με πολλά θαυμαστικά. Πεθαίνω όμως από περιέργεια να δω ποια είναι αυτή η χριστιανή που του ενέπνευσε ένα τέτοιο έρωτα. Πάρα πολλά θαυμαστικά. Εάν είναι κάτι λιγότερο από τη Cindy Crawford, τη Brigitte Bardot, την Claudia Cardinale, τη Virna Lisi κλπ. Τότε αυτός ο έρωτας είναι απολύτως κατασκευή. Σε εισαγωγικά. Και τα λοιπά. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι επειδή τα πράγματα αυτά γράφτηκαν μέσα σε μια διαδρομή, όπως σας είπα ήδη, πολλών χρόνων, προφανώς και δεν αφορούν ένα πρόσωπο. Όμως, είναι επίσης αλήθεια, και επειδή αυτό μου επισημάνθηκε, ότι κανείς μπορεί να αναγνωρίσει ορισμένα σύμβολα κλειδιά, ας πούμε, εύκολα, δηλαδή δεν είναι και τόσο κρυμμένα, ας πούμε. Μπορεί να αναγνωρίσει ορισμένα σύμβολα κλειδιά που να τον παραπέμψουν σε ένα πρόσωπο ή πάντως σε πρόσωπα που μοιάζουν μεταξύ τους. Αυτό είναι αλήθεια, όπως είναι αλήθεια ότι και μέσα από τη διάρκεια του χρόνου πώς την έψη και την ωραία λέξη, συμπυκνώνονται σε ένα είδωλο διάφορα πρόσωπα, αποπροσωποποιούνται και αφορούν πια το όλον ως ένα. Ναι, ναι. Και με αυτή την έννοια θα έλεγα ότι τελικά αυτά τα ερωτικά ποίηματα, όσα από αυτά είναι ερωτικά, που είναι πολλά και στην πρώτη ενότητα που είναι, ας πούμε, πιο υπαρξιακών σκέψεων σημαντική, υπάρχουν και εκεί 2-3 ερωτικά, θα έλεγα ότι αφορούν αυτό που είπα πριν, το όλον ως ένα. Ένα εικόνισμα, κάπου λέει, δύο θαλασσίτσες πάνω στο εικόνισμά της. Αυτό. Αυτά είχα να πω εγώ. Όχι, δεν μοιάζει τόσο. Δεν μοιάζει τόσο, ναι. Πείτε τώρα. Καμιά πιο σύγχρονη δεν έχει. Εγώ... Ναι. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα να πω, δεν ξέρω... Ένα ποίημα να μας διαβάσει. Να σας διαβάσω ένα ποίημα. Ποίημα. Μην μου το λέτε αυτό. Το καλύτερό μου δεν μπορώ να το διαλέξω, γιατί είναι σαν να ζητάω σε εσάς που έχετε παιδιά να μου πείτε ποιο αγαπάτε περισσότερο. Λέμε και κλισέ. Άλλο αδυναμία και άλλο αγάπη. Πόση ώρα ψάχνεις? Να πω, το πρώτο πράγμα που με βοήθευσε στα ποίηματα του Ηλία είναι ότι έχει πάει ακριβώς σε μια τεράστια πηγή, αναβλύζουσα εδώ και αιώνες με υπέροχο τρόπο, στην οποία πηγή βρέθηκαν επίσης οι κορυφαίοι ποιητές. Δεν είναι τυχαίο ότι και τα δύο Νόμπελ είχαν χρησιμοποιήσει την ίδια γλώσσα και τον ίδιο τρόπο, και μέσα από αυτό, αν ξεκινούσα να μιλάω για τον Ηλία Θεοφύλακτο, θα ξεκινούσα ότι είναι ένας εύρυθμος και υψηλόπνοος ποιητής, εκτός το ότι είναι μέγας και παράδοξος τύπος. Ηλία της Σεβαστούπολης το πει. Ορίστε. Παραγγελίες. Το έγραψε στη Σεβαστούπολη. Στη Σεβαστούπολη θες εσύ. Θα σου διαβάσω ένα τσιμό σας. Λοιπόν,
Αυτό δεν είναι, εν πάση περιπτώσει. Είναι από την ενότητα, νομίζω, είναι από την ενότητα Κυθέρια Θαύσματα. Κακοτυχία. Στην πίσω όψη του ωκεάνιου λιμώνα θα μου πέσε εκείνη η στιγμή της σύνδειξης των ασκητών με τα γεράνια. Όταν φύσηξε κατάσταρκα την πνοή του το άγνωστο και άνοιξε τόστρα κοδιάπλατα και φανερώθηκε το ελάφι να σημώνει ίδιο η τρομαγμένη αθωότητα και χύθηκαν πηχτά της λάβας ρέματα στο κλειδωμένο σκοτάδι. Στα μάτια σου ξέχασε ο ήλιος τα δάκρυά του και απόμεινε η ψυχή μου καρφωμένη εγκάρσια στον ποδιόν σου τα δάχτυλα. Τρίστιχο. Το αγαπημένο μου τρίστιχο ανήκει στη δεύτερη ενότητα των τριστίχων, που είναι τα απουσία σημαντικά. Τα δύο αγαπημένα μου, το πρώτο και το τελευταίο. Σκιές μονάχα, απουσία συνειρημένη. Τίποτα δεν καίγεται όταν λείπεις. Και το τελευταίο, το ξόδεψα όλο το σκοτάδι και ακόμα στα μεσάνυχτα είναι. Ναι, ωραίο. Και εγώ το αγαπάω. Είναι ένα που ζήτησε ο Κωνσταντίνος, του αρέσει. Τρέχει ποτάμι το κόκκινο στο ρολόι. Κύμα στην κάμαρα. Η ώρα είναι επιθυμία και 5. Συλλαβές ενσώματες. Έκρηξη παραδείο. Κρίνει και όμενη στο σεντόνι. Έρωτας ακριβώς. Και λύθηκαν της νύχτας οι κόποι. Αν θέλει κάποιος να πει οτιδήποτε, να συζητήσουν, να ρωτήσει, να μιλήσει τώρα, αλλιώς να σιωπήσει για πάντα. Κερδίσαμε. Yes. Λοιπόν, και μια καλή είδηση για τους γάβρους τους εδώ μέσα. Κερδίσαμε στο ΑΚΑ το βάζελο. Στο ΑΚΑ. Εδώ κερδίσαμε έναν κορυφαίο ποιητή. Επειδή είμαστε Γερμανοί, Γι' αυτό θα δούμε. Και σωστό και ορθώς έπρεπε. Μην ξεχάσουμε και τις καταβλίες. Λοιπόν, δεν Βασίλης να ψηφίσει. Όχι να μιλήσει. Θέλει να πει κάτι, κάποιος θέλει να πει το χαμένο φωνή. Σιωπήσου πως θα πάει. Θέλει να πει κάτι ο Κωνσταντίνου. Τώρα το επέβαλες. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Ηλία. Συμπτώσεις, επισημάναμε μεταξύ μας εδώ η ομάδα των 50 ότι γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια με τους γονείς του Ηλία. Με γνωρίζετε από τότε που ήμουν παιδί και δεν είχα συνδυάσει στο μυαλό μου τη σύμπτωση και έχω χαρεί ιδιαιτέρως. Δράτω περισσότερο τις ευκαιρίες από μία φράση που σχολιάζοντας είπε ο Βασίλης, ότι πόσα οφείλουμε στους γονείς μας και ίσως πόσα οφείλεις και στη μητέρα σου, ακριβώς για τους λόγους που είπε ο Βασίλης και στον πατέρα για τη στήριξη. Διαβάζοντας τον, βεβαίως είχα την εντύπωση ότι εδώ ο άνθρωπος αυτός έχει μια τεράστια δύναμη να εκφράσει. Δεν είμαι φιλόλογος ούτε κριτικός, ένας αναγνώστης στη στιγμή μου άρεσαν πάρα πολύ τα ποίηματά του. Εντυπωσιάστηκα όμως από τον τρόπο που κατάφερε να εκφράσει αυτό τον μεγαλειώδη έρωτα ή τους έρωτες, οι οποίοι ο χρόνος ποιητικά τους έχει διηλύσει και αποστάξει κατά αυτόν τον εξαιρετικό τρόπο, αλλά πιο πολύ να θαυμάσω τον τρόπο που ο ίδιος ανακάλυψε το πόσο ποιητικά είναι έτοιμος να υποδεχθεί αυτή την τόσο μεγάλη αφηρημένη και τόσο δυναμική έννοια του έρωτου και την τόσο ζωντανή.
την υποδέχτηκε τόσο με τέτοια ευρύτητα και τόσο δυναμικά, που μάλλον αυτό το οφείλει στους γονείς του. Γιατί αν ισχύει ότι γινόμαστε καλλιτέχνες γιατί έχουμε μια υπαρξιακή οπή, ένα κάτι που χάσκει και χρειάζεται μια επούλωση και μια τρυφεράδα και μια στοργή, ή ένα πένθος, αν θέλετε, διαρκές, το οποίο οφείλουμε όλα τα εσωτερικά ορυκτά μας και τα άλλα υλικά που νιώθουμε μια τρελή επιθυμία να τα μοιραστούμε, Κύριος είδε, γιατί με τους συμπολίτες μας. Το παράδοξο είναι ότι εδώ, ενώ ίσως να υφέρπει μια διακριτική υπαρξιακή οπή, ταυτόχρονα λάμπει μια υπέροχη υγεία στις σχέσεις των ανθρώπων, που αυτή η υγεία ανάμεσα στους γονείς και στον ιό, νομίζω χαρίζει αυτό το τεράστιο εύρος να διατυπωθεί αυτός ο έρωτας τόσο συμβολικά και τόσο αρχετυπικά, που βεβαίως χρωστάει ίσως πολλά στις κυρίες που τον έχουν επισκεφθεί και τον έχουν εμπνεύσει, αλλά νομίζω ότι η πρώτη κυρία πρέπει να είναι η μητέρα του και της οφείλουμε όλοι μάλλον, γιατί αυτή άνοιξε τον δρόμο και είναι φανερό, της αξίζει ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα και ένα τεράστιο ευχαριστώ και ευγνωμοσύνη και από τον ίδιο και από εμάς, ίσως στο τέλος που είμαστε παραλήπτες αυτού του υπέροχου υλικού. Να είστε καλά. Εγώ απέφυγα να πω οτιδήποτε στους γονείς, γιατί δεν ήθελα, όπως και δεν θέλω τώρα, να συγκινηθώ. Ωστόσο, το πρώτο μου βιβλίο ήταν αφιερωμένο στη μητέρα μου που έχει φύγει στον ουρανό και στο Χρήστο και στη Πιέτζη βεβαίως. Δεν θέλω να πω όμως περισσότερα, γιατί είναι ένα θέμα πολύ τρυφερό, πολύ μυστικό, πολύ ιδιαίτερο για μένα. Αλλά ξέρει πώς να τα πάω. Αυτά. Λοιπόν, αν δεν θέλει κανείς κάτι να πει, να ξεκινήσω ευχαριστώντας τον Σωκράτη, ο οποίος δεν το ευχαριστώ μόνο για αυτά που είπε, αλλά επειδή είδαμε με κατάπληξη ότι έκατσε και δούλεψε ο άνθρωπος, με γραπτό, με σημειώσεις, με αυτά. Ευχαριστώ τον Γιάννη. Το μόνιμο, ναι, δεν χάρηκε όντως. Το μόνιμο εδώ παρουσιαστή, συντονιστή, δεν θα γράψω πολλά ακόμα, είμαι ευτυχής. Ευχαριστώ τον Βασίλη και τον Κωνσταντίνο και χαίρομαι που τον γνώρισα σήμερα από κοντά και εγώ. Εγώ τον έβλεπα μόνο στις σκηνές και στις οθόνες. Ντέζι, ναι, θέλει να πει κάτι. Ναι, να σου φέρουμε το μικρόφωνο. Ο κύριος Προβόπουλος θα φέρει. Χαίρετε, είμαι η Κωνστά. Η αλήθεια είναι ότι ο Ηλίας γνωρίζει ότι μιλάω χαμηλόφωνα. Ήθελα να ρωτήσω τον Ηλία Θεοφύλακο, τον ποιητή, τον συγγραφέα. Να μου απαντήσει ο ποιητής, η ευτυχία είναι που οδηγεί τον ποιητή να γράψει παραγωγικότερα ή είναι η απόσταση για κάποιο λόγο ή είναι η στέρηση του ποθητού για κάποιο λόγο. Ο ποιητής κατά τη διάρκεια της ερωτικής του σχέσης βιώνει την ευτυχία με μακροπρόθεσμο στόχο να γράψει, να συγγράψει. Πολλοί ποιητές. Για το τελευταίο μπορώ να πω κατηγορηματικά όχι. Όχι. Δεν βιώνεις κάτι με στόχο να γράψεις. Όχι, θέλω να πω, ισχυρίζονται αναγνώστες, κριτικοί, ότι ο ποιητής βιώνει μόνιμα μια μελαγχολία, μια εσωστρέφεια. Επομένως, όταν βρίσκεται σε σχέση η οποία είναι μία στις χίλιες και είναι άξια να τον απογειώσει, αφήνεται στην προσδοκόμενη ευτυχία ή μέσα από τη μελαγχολία φέρνει εκείνες αναστολές που δεν μπορεί να κρατήσει στιγμή. Να πω κάτι.
Κάποιοι άλλοι ισχυρίζονται ότι ο ποιητής είναι μελαγχολικός, είναι ρομαντισμός, είναι ρομαντικός, αλλά κρατάει έναν εγωκεντρισμό. Και αυτός τον εμποδίζει να συνεχίσει ελεύθερος μια σχέση και να την έχει διαβεί. Κοίταξε. Αυτό. Όλα κατάλαβα. Φοβάμαι ότι δύσκολα μπορώ να μιλήσω για την ιδέα του συνολού. Δηλαδή, ξέρουμε και από τις δημοσίως γνωστές βιογραφίες των διάσημων ποιητών, λογοτεχνών κτλ. Ότι δεν έχουν μια ομογενοποιημένη στάση. Δηλαδή, εννοώ δεν είναι ούτε όλοι εκείνοι που γράφουν μόνο στη δυστυχία, παρότι υπάρχει αυτό το... Εγώ το θεωρώ και λίγο μύθο, ότι μόνο δυστυχισμένος γράφεις. Υπάρχουν τέτοιοι πάντως που γράφουν κυρίως τότε, υπάρχουν άλλοι που γράφουν και στα μεν και στα δε, υπάρχουν κάποιοι που είναι πεσημιστές μέχρι της αηδίας, υπάρχουν άλλοι που είναι ακραία, πώς να το πούμε, αισιόδοξοι ή επιδιώκουν τουλάχιστον μια φωτεινή όψη των πραγμάτων. Δεν μπορεί να μιλήσει κάποιος